Να σας πω ένα μυστικό. Αυτή η ιστορία είναι πέρα για πέρα αληθινή. Τουλάχιστον όσον αφορά το ράφτη, το παλτό και κάποια Χριστούγεννα όπου τελείωσε η κλωστή. Ο ράφτης του Γκλώστερ. Θα κάνουμε ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο και θα βρεθούμε στην Αγγλία, το 18ο αιώνα. Πολύ παλιά δηλαδή. Τόσο παλιά που τότε οι άνθρωποι φορούσαν λευκές περούκες, χρυσοκέντητα γυλαίκα με δανδέλες, καπαρτίνες στολισμένες με λουλούδια και είχαν πάντα στο ζωνάρι το σπαθί. Εκείνο τον καιρό ζούσε στο Γκλώστερ ένας ράφτης. Όλη τη μέρα, όσο κρατούσε το φως του ήλιου, καθόταν ο κλαδόν πάνω στο τραπέζι του. Έκοβε, έραβε και ξύλωνε υφάσματα με παράξενα ονόματα. Ταφτάδες, σατέν, σελινέτες και πομπαντούρ. Υφάσματα εξαιρετικά ακριβά για εκείνη την εποχή. Μα παρόλο που έραβε τα πιο φίνα μετάξια για τους γείτονές του, ο ίδιος ήταν πάμφτωχος. Ένας μικροσκοπικός γεράκος με γυαλιά, ρητιδιασμένο πρόσωπο, στραβά και αδύναμα δάχτυλα, ντυμένος με ρούχα φθαρμένα από το χρόνο. Έκοβε τα πανοφόρια του με τόση ακρίβεια, χωρίς να σπαταλάει ύφασμα, που πάνω στο τραπέζι του έμεναν μόνο μικροσκοπικά ρετάλια, από μινάρια υφάσματος δηλαδή. Για τίποτε δεν κάνουν αυτά τα κομματάκια, εκτός από γυλαίκα για ποντίκια, έλεγε ο ράφτης αστιευόμενος. Μια κρύα νύχτα, λίγο πριν τα Χριστούγεννα, ο ράφτης ξεκίνησε να φτιάχνει ένα παλτό. Ένα παλτό από κερασένιο κορδωτό με τάξη και εντυμένο με πανσέδες και τριαντάφυλλα. Και ένα γυλαίκο από σατέν στο χρώμα της κρέμας. Παραγγελία για το δήμαρχο του Γκλώστερ. Ο ράφτης δούλευε ακατάπαυστα. Μετρούσε το μετάξι. Το γύριζε από όλες τις πλευρές και το έκοβε με ακρίβεια με τα ψαλίδια του. Το τραπέζι ήταν γεμάτο με μικροσκοπικά κερασένια υφάσματα. Ούτε μια φαρτιά λωρίδα και μάτι λοξίμου ψαλιδιά, τίποτα χρήσιμο. Μόνο για ποντικομαντήλια, έλεγε ο ράφτης. Νυφάδες χιονιού άρχισαν να πέφτουν πυκνές πάνω στα μικρά μολυβένια τζάμια. Ο ήλιος έγειρε και ο ράφτης είχε τελειώσει τη δουλειά της ημέρας. Όλα τα κομμάτια από το μετάξι και το σατέν ήταν κομμένα και απλωμένα στο τραπέζι. 12 κομμάτια για το παλτό και 4 για το γυλαίκο. Υπήρχαν επίσης πτερίγια για τις τσέπες, μανσέτες και κουμπιά, όλα στη θέση τους. Για την επένδυση του παλτού υπήρχε φίνος κίτρινος ταφτάς και για τις κουμπότρυπες του γυλαίκου κερασένια στριφτή κλωστή. Όλα ήταν έτοιμα για να ραφτούν το πρωί, μετρημένα και επαρκή. Εκτός από ένα κουβάρι κερασένια μεταξωτή κλωστή που έλειπε. Ο ράφτης όταν νύχτωσε βγήκε από το μαγαζί για να πάει στο σπίτι του. Έκλεισε προσεκτικά το παράθυρο, κλείδωσε την πόρτα και πήρε το κλειδί μαζί του. Το βράδυ το μαγαζί δεν είχε κανέναν ένικο, εκτός από τα μικρά καφετιά ποντίκια που έμπαιναν και έβγαιναν χωρίς να χρειάζονται κλειδιά. Πίσω από τις ξύλινες επενδύσεις των παλιών σπιτιών του Γκλώστερ υπήρχαν μικροσκοπικές ποντικοσκάλες και κρυφές καταπακτές. Τα ποντίκια έτρεχαν από σπίτι σε σπίτι μέσα από στενόμακρους διαδρόμους, ταξιδεύοντας σε ολόκληρη την πόλη χωρίς να βγαίνουν ποτέ στους δρόμους. Ο ράφτης προχώρησε σλιφτός μέσα στο χιόνι, μέχρι που έφτασε στο σπίτι του. Ζούσε μόνος.
με τη γάτα του που τη φώναζαν Σίμκιν. Όλη μέρα, όσο ο ράφτης δούλευε, ο Σίμκιν κρατούσε το σπίτι μόνος του. Είπε η γάτα όταν ο ράφτης άνοιξε την πόρτα. Ο ράφτης αποκρίθηκε. Σίμκιν, θα κάνουμε την τύχη μας, αλλά έχω φθαρεί σαν ξέφτη. Να, πάρε αυτά τα 4 νομίσματα. Και αγόρασε. Με το ένα νόμισμα λίγο ψωμί. Με το δεύτερο λίγο γάλα και με το τρίτο λίγα λουκάνικα. Και Σίμκιν, με το τελευταίο νόμισμα αγόρασε μου μια κερασένια με ταξωτή κλωστή. Αλλά Σίμκιν, πρόσεξε μη χάσεις το τελευταίο νόμισμα, γιατί θα καταστραφώ και θα μείνω σαν χαρτί περί τυλίγματος. Μου τέλειωσε η κλωστή. Ο Σίμκιν απάντησε ξανά. Πήρε τα νομίσματα και βγήκε στο σκοτάδι. Ο ράφτης ήταν πολύ κουρασμένος και ένιωθε πως άρχιζε να αρρωσταίνει. Κάθισε κοντά στο τζάκι και αναλογιζόταν το νέο θαυμαστό παλτό. Θα κάνω την τύχη μου. Μα τη λοξή μου ψαλιδιά. Ο δήμαρχος του Γκλώστερ πρόκειται να παντρευτεί το πρωί των Χριστουγέννων και μου έχει παραγγείλει ένα παλτό και ένα κεντυμένο γυλαίκο με επένδυση από κίτρινο ταφτά. Ταφτά έχω. Δεν μένει ούτε ρετάλι που να φτάνει για κάτι παραπάνω, εκτός από μαντίλια για ποντίκια. Τότε ο ράφτης πετάχτηκε όρθιος, γιατί ξαφνικά άκουσε κάτι περίεργους ήχους από το μπουφέ στην άλλη άκρη της κουζίνας. Τι μπορεί να είναι αυτό? Είπε ο ράφτης του Γκλώστερ. Στάθηκε τελείως ακίνητος δίπλα στο μπουφέ, κοιτώντας μέσα από τα γυαλιά του. Πάλι κάτω από ένα φλιτζάνι τσαγιού ακούστηκε «Περίεργο», είπε ο ράφτης και σήκωσε το φλιτζάνι τσαγιού που ήταν αναποδογυρισμένο. Από κάτω ξεπρόβαλε μια μικρή ποντικίνα. Έκανε μια βαθιά υπόκλιση στο ράφτη και με ένα σάλτο κατέβηκε από το μπουφέ και χάθηκε πίσω από την ξύλινη επένδυση του τοίχου. Ο ράφτης κάθισε ξανά κοντά στη φωτιά για να ζεστάνει τα παγωμένα του χέρια. Μα ξαφνικά από το μπουφέ ακούστηκαν ξανά εκείνοι οι μικροί θόρυβοι. «Αυτό ξεπερνά κάθε φαντασία», είπε ο ράφτης του Γκλώστερ και γύρισε ανάποδα ακόμα ένα φλιτζάνι τσαγιού. Από κάτω ξεπρόβαλε ένας μικρός κύριος ποντικός και υποκλήθηκε με χάρη στο ράφτη. Και τότε από όλο το μπουφέ ακούστηκε μία χοροδία από μικρούς ήχους, όλοι μαζί να απαντούν ο ένας στον άλλον. Και κάτω από τα φλιτζάνια του τσαγιού και κάτω από τα μπολ ξεπρόβαλαν μικρά ποντικάκια που με ένα άλμα κατέβηκαν από το μπουφέ και χάθηκαν πίσω από την ξύλινη επένδυση. Ο ράφτης κάθισε κοντά στη φωτιά. 21 κουμπότρυπες από κερασένια με ταξωτή κλωστή να ολοκληρωθούν μέχρι το μεσημέρι του Σαββάτου. Και είναι Τρίτη βράδυ. Ήταν σωστό να αφήσω ελεύθερα εκείνα τα ποντίκια. Ανήκαν αναμφίβολα στο Σίμκιν. Αχ, είμαι καταστραμμένος. Μου τέλειωσε η κλωστή. Τα μικρά ποντίκια κρυφάκουσαν το ράφτη. Ψιθύρισαν κάτι μεταξύ τους και όλα μαζί έτρεξαν μακριά, πίσω από την ξύλινη επένδυση, καλώντας το ένα το άλλο καθώς έτρεχαν από σπίτι σε σπίτι. Δεν είχε απομείνει ούτε ένα ποντίκι όταν ο Σίμκιν άνοιξε την πόρτα και μπήκε τρέχοντας με ένα σαν γάτα που είναι, μισούσε το χιόνι. Έβαλε το ψωμί και τα λουκάνικα πάνω στο μπουφέ και μύρισε. Σίμκιν, πού είναι η κλωστή μου? Αλλά ο Σίμκιν δεν του έδωσε σημασία. Έβαλε και το γάλα πάνω στο μπουφέ και κοίταξε ύποπτα τα φλιτζάνια του τσαγιού. Σίμκιν, πού είναι η κλωστή μου? Ο Σίμκιν είχε καταλάβει τι έκανε ο ράφτης όσο έλειπε. Έκρυψε λοιπόν το μικρό πακετάκι με την κλωστή μέσα στην τζαγέρα και νιαούρισε απειλητικά στο ράφτη.
Κι αν ο Σίμψιν μπορούσε να μιλήσει, θα είχε ρωτήσει «Πού είναι τα ποντίκια μου?» «Αχ, καταστράφηκα», είπε ο ράφτης του Γκλώστερ και πήγε μελαγχολικός για ύπνο. Όλη τη νύχτα ο Σίμψιν κυνηγούσε και έψαχνε στην κουζίνα και έκανε περίεργους τρομερούς ήχους. Όπως κάνουν οι γάτες τη νύχτα. Κοίταξε μέσα σε ντουλάπια, κάτω από την επένδυση και μέσα στην τζαγέρα όπου είχε κρύψει την κλωστή, αλλά δεν βρήκε ούτε ένα ποντίκι. Εκείνο το βράδυ ο φτωχός γεροράφτης αρρώστησε πολύ. Ανέβασε πυρετό και στριφογύριζε στο κρεβάτι. Κι όμως ακόμα και στον ύπνο του μουρμούριζε. «Κλωστή, μου τέλειωσε η κλωστή. Μου τέλειωσε η κλωστή». Όλη την επόμενη μέρα ήταν άρρωστος. Και την επόμενη μέρα. Και τη μεθεπόμενη. Και τι θα γινόταν με το κερασένιο παλτό? Στο κατάστημα του ράφτη το τεντητό σατέν και το μετάξι ήταν κομμένα πάνω στο τραπέζι. 21 κουμπότρυπες. Και ποιος θα πήγαινε να τις ράψει? Το παράθυρο ήταν κλειστό και η πόρτα καλά κλειδωμένη. Αλλά αυτό δεν εμπόδιζε τα μικρά ποντίκια να μπαινοβγαίνουν στα παλιά σπίτια του Γκλώστερ. Έξω στην αγορά οι άνθρωποι περπατούσαν μέσα στο χιόνι για να αγοράσουν χήνες και γαλοπούλες και όλα τα υλικά για να φτιάξουν τις χριστουγεννιάτικες πίτες τους. Αλλά για το Σίμψιν και το φτωχό γεροράφτη δεν υπήρχε χριστουγεννιάτικο δείπνο. Ο ράφτης ήταν άρρωστος τώρα 3 μέρες και 3 νύχτες. Είχε φτάσει η παραμονή των Χριστουγέννων και ήταν πολύ αργά. Νύχτα. Η σελήνη φάνηκε πάνω από τις στέγες και τις καμινάδες και κοίταξε κάτω την πολιτεία. Δεν υπήρχαν φώτα στα παράθυρα, ούτε ήχος στα σπίτια. Όλη η πόλη του Γκλώστερ κοιμόταν ήσυχα κάτω από ένα πέπλο χιόνι. Ο γάτος ο Σίμψιν ήθελε ακόμα τα ποντίκια του και νιαούριζε ενώ στεκόταν δίπλα στο κρεβάτι του γεροράφτη. Και τότε συνέβη κάτι μαγικό. Λέγαν οι παλιότεροι πως πριν ξημερώσουν Χριστούγεννα, ανάμεσα δηλαδή στην παραμονή και την ημέρα των Χριστουγέννων το πρωί, τα ζώα μπορούν να μιλήσουν με ανθρώπινη φωνή. Αν και πολύ λίγοι άνθρωποι μπορούν να τα ακούσουν ή να καταλάβουν τι λένε. Όταν λοιπόν η καμπάνα χτύπησε μεσάνυχτα και ήρθε αυτή η μαγική ώρα, ο Σίμψιν βγήκε από την πόρτα του ράφτη και περιπλανήθηκε στο χιόνι. Από όλες τις στέγες και τα γύσα και τα παλιά ξύλινα σπίτια του Γκλώστερ ακούστηκαν χιλιάδες χαρούμενες φωνές που τραγουδούσαν χριστουγεννιάτικα τραγούδια. Αναστέναξε ο Σίμψιν. Σε μια σοφίτα υπήρχαν μουσικές και χοροί. «Αχ, νίλι, νο. Όλα τα γατιά του Γκλώστερ το έχουν ρίξει στο χορό. Όλα εκτός από μένα», είπε ο Σίμψιν. Κάτω από τις ξύλινες στέγες πουλιά τραγουδούσαν. Οι δρόμοι μοσχομύριζαν από τις χριστουγεννιάτικες πίτες που ψήνονταν αργά-αργά στους ξύλινους φούρνους. Οι καρακάξες ξύπνησαν και παρόλο που ήταν μεσάνυχτα, οι τσαλαπετινοί και οι κοκκινολέμιδες τραγουδούσαν. Ο αέρας ήταν γεμάτος με χαρά και μελωδίες. Αλλά όλα αυτά ήταν πολύ εκνευριστικά για τον καημένο και πεινασμένο Σίμψιν. Ο Σίμψιν απομακρύνθηκε κουνώντας την ουρά του. Όταν προς μεγάλη του έκπληξη είδε πως από το κατάστημα του ράφτη έβγαινε φως. Ο Σίμψιν πλησίασε για να κρυφοκοιτάξει και είδε πως ήταν γεμάτο κεριά. Άκουσε ψαλίδια να ανοιγοκλίνουν ζωηρά και μικρές φωνές ποντικών να τραγουδούν χαρούμενα ένα παράξενο τραγούδι.
Ράφτες 24 ζητούν το σαλιγκάρι, κανείς όμως δεν τόλμαγε να αγγίξει την ουρά του. Το κερατό του έβγαλε και έμοιαζε με ταύρο. Τρέξτε να τρέξτε, αλλιώς θα σας τσακώσει. Μετά έπιασαν άλλο σκοπό. Τη βρώμικος κινήστε και απλώστε τη σκυράς. Αλέστε τη στο λάδι, ανάστε τη φωτιά. Βάλτε τα σε ένα καστανό, ρίξτε μυρωδικά. Αφήστε το μια ώρα, Χριστούγεννα καλά! Φώναξε ο Σίμκιν και έξισε την πόρτα. Αλλά το κλειδί ήταν κάτω από το μαξιλάρι του ράφτη. Δεν μπορούσε να μπει. Οι μικροί ποντικοί μόνο γέλασαν και άρχισαν πειραχτικά να του φωνάζουν. Τρία μικρά ποντίκια ράβουν με χαρά. Μια γάτα που περνάει στέκει κρυφοκοιτά. Κάνετε εκεί πέρα ποντίκια σεβαστά. Ράβουμε για λόρδους, υπέροχα παλτά. Θέλετε βοήθεια να κόβετε κλωστή? Όχι κύρα γάτα, μας βλέπει σαν φαΐ. Φώναζε ο Σίμκιν, ρουθούνιζε και νιαούριζε μπροστά από την πόρτα του καταστήματος. Όμως, ξαφνικά, τα ποντίκια μες στο κατάστημα άρχισαν να τρέχουν πανικόπληκτα και όλα μαζί φώναζαν. Τελείωσε η κλωστή, τελείωσε η κλωστή. Εγώ δεν ακούω. Τελείωσε η κλωστή. Τελείωσε η κλωστή. Τελείωσε η κλωστή. Έπειτα κατέβασαν τις γρίλες και ο Σίμκιν δεν μπορούσε πια να δει τι συνέβαινε. Έφυγε από το κατάστημα και γύρισε στο σπίτι του σκεπτικός. Βρήκε τον καημένο το ράφτη, χωρίς πυρετό ευτυχώς, να κοιμάται ήρεμα. Τότε ο Σίμκιν πήρε το μικρό πακέτο με το μεταξωτό νήμα μέσα από την τζαγέρα και το κοίταξε στο φως του φεγγαριού. Ένιωσε μεγάλη ντροπή για την κακή του συμπεριφορά, ειδικά αν σκεφτείς πόσο καλά φέρθηκαν τα ποντικάκια. Όταν ο ράφτης ξύπνησε το πρωί, το πρώτο πράγμα που είδε πάνω στο κουβερλί του ήταν το πακετάκι με το κερασί νήμα. Και δίπλα στο κρεβάτι του στεκόταν μετανοημένος ο Σίμκιν. Αχ, είμαι κουρασμένος σαν παλιό ύφασμα, αλλά έχω την κλωστή μου. Ο ήλιος έλαμπε πάνω στο χιόνι όταν ο ράφτης σηκώθηκε και ντύθηκε και βγήκε στο δρόμο με το Σίμκιν να τρέχει μπροστά του. Αχ, έχω την κλωστή μου, αλλά δεν έχω ούτε δύναμη, ούτε χρόνο, παρά μόνο για να φτιάξω μια κουμπότρυπα. Ο δήμαρχος του Γκλώστερ θα παντρευτεί σήμερα. Και πού θα είναι το κερασί του το κοστούμι? Ξεκλείδωσε την πόρτα του μικρού καταστήματος και ο Σίμκιν όρμησε μέσα σαν γάτα που κάτι περιμένει. Αλλά δεν υπήρχε κανείς εκεί. Ούτε ένα τόσο δα ποντίκι. Το πάτωμα ήταν καθαρό. Τα μικρά κομμάτια από νήμα και μετάξι είχαν όλα καθαριστεί και εξαφανιστεί από το πάτωμα. Αλλά πάνω στο τραπέζι... Μα τη λοξή μου ψαλιδιά! Ο ράφτης αναφώνησε. Εκεί όπου είχε αφήσει τα απλά κομμάτια μεταξιού, εκεί βρισκόταν το πιο όμορφο πανοφόρι και το πιο όμορφο σατέν γυλαίκο που φόρεσε ποτέ δήμαρχος στο Γκλώστερ. Όλα ήταν τελειωμένα, εκτός από μία μόνο κουμπότρυπα. Και εκεί που έλειπε η κουμπότρυπα ήταν καρφιτσωμένο ένα το σούτσικο κομμάτι χαρτί με αυτές τις λέξεις γραμμένες με μικροσκοπικά γράμματα. Τελείωσε η κλωστή. Από εκείνη τη μέρα η τύχη του ράφτη του Γκλώστερ άλλαξε. Έγινε πολύ παχουλός και πολύ πλούσιος. Έφτιαχνε τα πιο υπέροχα γυλαίκα για όλους τους πλούσιους εμπόρους του Γκλώστερ. Ποτέ δεν είχαν ξαναδεί τέτοιες μανσέτες, τέτοιους κεντυμένους γιακάδες. Αλλά πιότερο απ' όλα φημισμένες ήταν οι κουμπότρυπές του. Οι ραφές τους ήταν τόσο καλοραμένες, που όλοι αναρωτιόνταν πώς κατάφερνε ένας γέρος με γυαλιά και στραβά δάχτυλα να ράψει τέτοιες κουμπότρυπες. Και ήταν
τόσο μικρές, που έμοιαζαν σαν να είχαν γίνει από μικρά ποντικάκια.